Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Σας καλωσορίζουμε σε μία ακόμα εκπομπή της Νόμισμα Live. Σήμερα είμαστε εδώ με τον επικεφαλή της Υπηρεσίας Αφαιρεγγιότητας, τον κύριο Γιώργο Καροτσάκη. Κύριε Καροτσάκη, σας καλωσορίζουμε στην εκπομπή μας. Αντιλαμβάνουμε ότι η υπηρεσία σας έτσι έχει στρωθεί στη δουλειά μετά από λίγους μήνες λειτουργίας. Θέλω έτσι να μου μιλήσετε πώς είναι τα πράγματα στην υπηρεσία μετά έτσι και την... Πράγματι ήταν μια πρόκληση μάλλον όσον αφορά την υιοθέτηση των νομοθεσιών του πλαισίου αφαιρεγγιότητας, η οποία έγινε σε συνεργασία μαζί με το Υπουργείο Οικονομικών και το Υπουργείο Εμπορίου, Ενέργειας, Βιομηχανίας και Τουρισμού, και μετά η πρόκληση να τεθεί σε εφαρμογή, την οποία έχουμε την ευθύνη σαν Υπουργείο αλλά και σαν υπηρεσία να το θέσουμε σε εφαρμογή. Πέρα από την λειτουργία της Υπηρεσίας Αφαιρεγγιότητας, την οποία ανάλαβε τα καθήκοντά της το Τμήμα Εφόρων Εταιρειών και Πίσω Παλίπτη, όπου παραδοσιακά ασχολείται μόνο με πτωχεύσεις και καθαρίσεις ως και εκτέλεση διαταγμάτων δίμευσης. Ανάλαβε και την εφαρμογή του πλαισίου σε σχέση με αναδιαρθρώσεις αλλά και την υλοποίηση του σε όλους τους τομείς. Δηλαδή, αναδιοργάνωση όλων των πιστωτών, δηλαδή χρηματοπιστωτικά ιδρύματα, αδειοδότηση σύμβουλων αφαιρεγγιότητας και εκπαίδευσή τους, ως και το να παρακαθίσουν σε εξετάσεις. Επίσης, τη συνεργασία με τα δικαστήρια, ασφαλιστικές εταιρείες και πολλές άλλες κρατικές υπηρεσίες. Είμαστε ικανοποιημένοι στο βαθμό ότι με την υφιστάμενη στελέχωση της υπηρεσίας και μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα ήδη καταφέραμε να τεθεί το εφαρμογή το πλαίσιο αφαιρεγγιότητας και εξασφαλίσαμε και μάλιστα αρκετά διατάγματα σε σχέση με την απαλλαγή οφειλών μέχρι 25.000, αλλά και τις αναδιαρθρώσεις χρεών και που συμπεριλαμβάνουν την προστασία της κύριας κατοικίας. Μάλιστα. Πόσα διατάγματα για την απαλλαγή μέχρι τώρα έχετε συγκεντρώσει, των 25.000? Έχουμε 800 αιτήσεις μέχρι σήμερα, παρόλο που ο θεσμός αυτός σύμφωνα με τον νόμο έπρεπε να τεθεί σε εφαρμογή τον Αύγουστο του 2015. Πριν 1,5 μήνα καταφέραμε και εξασφαλίσαμε και διατάγματα των δικαστηρίων, 21 στο σύνολο. Υπάρχουν 40 αιτήσεις καταχωρημένες στα δικαστήρια. Το ευχάριστο είναι ότι τα δικαστήρια έχουν ανταποκριθεί στο αίτημα μας να οργανωθούν και να διεκπεραιώνουν τις υποθέσεις στο σημαντικό δυνατό. Και αυτή η συνεργασία μέχρι στιγμής είναι σε επιτυχία. Έχουμε σαν υπηρεσία ηλεκτρονική διασύνδεση με τα δικαστήρια. Έχουμε δημιουργήσει και ηλεκτρονικά αρχεία για τα δικαστήρια. Συνεπώς, βάζοντας και την τεχνολογία μέσα στα δικαστήρια, και σε αυτό είναι προς τιμή πέραν του προσωπικού της υπηρεσίας, αλλά του Προέδρου του Ανωτάτου και της Αρχιτεκτονοπρωτοκολλητή, αλλάσσοντας μια κουλτούρα η οποία από γραφειοκρατική σε έντυπη μορφή, μπαίνοντας στην τεχνολογία. Αυτό το όραμα μας έχει πάρει σάρκα και οστά και θα αναβαθμίζεται συνέχεια. Σε αυτόν είμαστε πολύ ικανοποιημένοι, γιατί δεν είναι μόνο ο αριθμός των υπαλλήλων της υπηρεσίας ή των δικαστηρίων που χρειάζεται τόσο να είναι και εξειδικευμένο αλλά και επαρκής τηλεκομμένο και οργανωμένο, χρειάζεται και η τεχνολογία. Χωρίς τεχνολογία δεν μπορεί να ολοκληρώνονται αυτές οι διαδικασίες γρήγορα. Και δίνουμε μεγάλη σημασία σε αυτό το κομμάτι και προχωρούμε πολύ ικανοποιητικά, αλλά με την προσεχή στελέχωση της υπηρεσίας, με 10 επιπρόσθετους λειτουργούς, τα πράγματα θα είναι καλύτερα. Όχι φυσικά στο βαθμό που θα θέλαμε, αλλά το κράτος επιδεικνύει ενδιαφέρον για στελέχωση περαιτέρω, παρόλο που δυσκολεύεται και με βάση τα οικονομικά του. Εν τούτοις στηρίζει την υπηρεσία, η κυβέρνηση και όλα τα κόμματα και τις αντιπολίτευσεις. Έχουμε μια θετική ανταπόκριση, δεν δεχόμαστε, και αυτό είναι ευχάριστο, και θέλω να ευχαριστήσω όλα τα κόμματα και τις αντιπολίτευσεις, οι οποίοι δεν κάνουν πόλεμο στο θεσμό του πλαισίου αφαιρεγγιότητας και της υπηρεσίας αφαιρεγγιότητας, γιατί όλοι θέλουν αυτός ο θεσμός να λειτουργήσει προς όφελος των πολιτών και των επιχειρήσεων. Ένα μήνα μετά και την αδειοδότηση των Συμβούλων Αφαιρεγγιότητας, πόσοι επηρεαζόμενοι έχουν εκδηλώσει ενδιαφέρον με βάση και τα κριτήρια που προβλέπονται από την νομοθεσία, κύριε Καροτσάκη? Όσον αφορά την αδειοδότηση των Σύμβουλων Αφαιρεγγιότητας, επιδείξαν ενδιαφέρον 315. Από αυτούς έχουν παρακαθίσει εξετάσεις
200 περίπου 79 έχουν πετύχει στις 249. Οι υπόλοιποι που δεν έχουν πετύχει στις εξετάσεις θα παρακαθίσουν στις εξετάσεις τώρα στις 17 του Σεπτέμβρη και οποιοδήποτε άλλοι επαγγελματίες ενδιαφέρονται μπορούν να παρακαθίσουν στις εξετάσεις για να μπορέσουν να διοδοτηθούν σαν σύμβουλοι αφαιρεγγιότητας για να εξασκούν το επάγγελμα αυτό, το οποίο βοηθά πάρα πολύ. Είναι η ράχοκοκαλιά, μπορούμε να πούμε επίσης, πέρα από την υπηρεσία αφαιρεγγιότητας, είναι οι σύμβουλοι αφαιρεγγιότητας, οι οποίοι θα συμβάλλουν στην λειτουργία του πλαισίου αφαιρεγγιότητας και στις αναδιαρθρώσεις. Είναι πολύ σημαντικό και ήδη πολλές χιλιάδες και εκατομμύρια ποσά αναδιαρθρώνονται μέσω αυτών των επαγγελματιών των σύμβουλων αφαιρεγγιότητας. Και το ευχάριστο που θέλω να πω, υπάρχει και κώδικας πρακτικής, το οποίο δεοντολογίας που έχουμε εκδώσει. Είναι το Ευαγγέλιο της λειτουργίας του Σύμβουλου Αφαιρεγγιότητας. Υπάρχουν πειθαρχικές επιτροπές από τις αρμόδιες αρχές, όπως η Υπηρεσία Αφαιρεγγιότητας, ο Παγκύπριος Σύλλογος και ο ΣΕΛΚ. Μετά από 8 μήνες, 9 μήνες περίπου αδειοδότησης τους, δεν έχουμε δεχτεί μέχρι σήμερα οποιαδήποτε καταγγελία από οποιοδήποτε επαγγελματία ή από πολίτες ή από πιστωτές ή οποιοδήποτε εμπλεκόμενο μέρος. Και αυτό είναι εις πίστη τους ανθρώπους που έχουν επιλεγεί για να εξασκήσουν αυτόν τον θεσμό, αλλά αυτοί που δεν θα το πράξουν, είναι και ένα μήνυμα που θα το λέω και το λέω συχνά, είναι ότι η υπηρεσία και το Υπουργείο Ενέργειας δεν θα διστάσει να εφαρμόσει τον κώδικα δεοντολογίας και αν χρειαστεί να τους αφαιρεθεί η άδεια ή και να ληφθούν οποιαδήποτε άλλα μέτρα εναντίον τους. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό ο κόσμος να εμπιστευτεί αυτό το θεσμό, γιατί η εμπιστοσύνη του κόσμου προς τους θεσμούς είναι σε χαμηλό επίπεδο και εμείς θέλουμε να ανεβάσουμε αυτή την εμπιστοσύνη και να προστρέχουν σε αυτούς οι πολίτες και οι επιχειρήσεις να βρίσκουν λύσεις στα προβλήματά τους. Άρχισαν οι σύμβουλοι τις διαδικασίες εξέτασης των υποθέσεων. Οι σύμβουλοι όσον αφορά αναδιαρθρώσεις χρεών που αφορούν το πλαίσιο αφαιρεγγιότητας, έχουμε 32 αιτήσεις που και αυτό είναι σε χαμηλό επίπεδο από τη μια άποψη, αλλά και ικανοποιητικό μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα. Αφορούν παλιές υποθέσεις. Είναι παλιές υποθέσεις που δεν εξυπηρετούνται τα δάνεια τους. Ήδη καταχωρήσαμε και σε αυτόν το κομμάτι 4 αιτήσεις στο δικαστήριο. Εξασφαλίσαμε 4 προστατευτικά διατάγματα εναντίον των πρωτοφυλετών και των εγγυητών τους. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε αποδείξει ότι έμπρακτα και με νομικών τρόπων, το οποίο με διάταγμα δικαστηρίου λειτουργεί το πλαίσιο. Έτσι καλούμε τους πολίτες και τις επιχειρήσεις να εμπιστευτούν αυτές τις διαδικασίες, αλλά και ακόμη αυτοί που δεν θέλουν να ενταχθούν με αναδιαρθρώσεις μέσω του πλαισίου αφαιρεγγιότητας, αξιοποιώντας αυτούς τους πολίτες, ήδη βρίσκουν πολλές λύσεις με τους πιστωτές τους. Υπάρχουν λύσεις δηλαδή, έτσι. Υπάρχουν λύσεις. Ο κόσμος μπορεί να περιμένει. Μάλιστα, γίνονται πολλές αναδιαρθρώσεις, προχωρούν οι αναδιαρθρώσεις και τα στοιχεία που ανακοινώνει σε τακτές περιόδους η Κεντρική Τράπεζα υπάρχουν. Σίγουρα πρέπει να γίνουν περισσότερες. Οι τράπεζες έχουν αλλάξει πολιτική, δεν είναι στο ίδιο βαθμό αδιάφορες ή και τόσο αυστηρές όσο ήταν παλαιότερα, γιατί σίγουρα θα πρέπει να βρουν και αυτές λύσεις σε σχέση με τα μη εξυπηρετούμενα δάνεια. Θα πρέπει να βρίσκουν βιώσιμες λύσεις με βάση τη δυνατότητα των δανειοληπτών και είτε φυσικό πρόσωπο είτε νομικό πρόσωπο. Όπως υπάρχει μια θετική εξέλιξη των πραγμάτων, δεν λέω ότι όλα είναι ρόδινα και ωραία, αλλά υπάρχει μια βελτίωση από όλες τις πλευρές και ο κόσμος άρχισε να αντιλαμβάνεται. Και σίγουρα η εξάσκηση πίεση από τους πιστωτές με τις εκποίησεις που γίνονται φέρνουν τις τράπεζες και τους δανειολήπτες στο τραπέζι της διαπραγμάτευσης. Και το πλαίσιο αφαιρεγγιότητας έχει δώσει ναι μεν εργαλεία στους πιστωτές, αλλά έχει δώσει και αρκετά εργαλεία και στις επιχειρήσεις και στα άτομα να μπορούν να ξέρουν λύσεις. Σε αυτούς που τουλάχιστον μπορούν να βρίσκουν λύσεις, θα πρέπει να προσπαθούν να βρίσκουν, γιατί δεν είναι, δυστυχώς, υπάρχουν λύσεις για αυτούς που δεν έχουν ηλιομοίρα να μπορούν να βρουν λύσεις στα προβλήματά τους. Για την αποκατάσταση των ήδη πτωχεύσαντων, τι προβλέπετε?
Από τους 10.000 πτωχεύσαντες που έχουμε ήδη στο αρχείο πτωχεύσεων, όσοι είχαν βγει σε πτώχευση πριν τις 7 Πέμπτου το 2015, 3,5 χρόνια μετά την έκδοση του διατάγματος παραλαβής τους, αποκαθίστανται αυτοδίκαια. Έχουμε ήδη αποκαταστήσει 8.600.000 περίπου συμπολίτες μας, έχουν αποκατασταθεί και αυτό σημαίνει ότι απαλλάσσονται από όλα τα μη εξασφαλισμένα δάνεια τους. Δηλαδή δάνεια τα οποία είναι μόνο από εγγυητές, αλλά δεν απαλλάσσονται από δάνεια τα οποία φέρουν οποιαδήποτε εξασφάλιση, υποθήκη ή ενέχειρο κλπ. Έχετε ενώπιον σας πολλές υποθέσεις ακόμα? Έχουμε ακόμα 1.500 περίπου. Καταχωρούμε όταν κλείνουν τα 3,5 χρόνια. Αυτόματα εμείς εξασφαλίζουμε με διαδικασίες μέσω δικαστηρίου να αποκαταστήσουμε όλον τον κόσμο. Και αυτό είναι ευχάριστο, γιατί μπορούν να επανανταχθούν αυτοί οι άνθρωποι πίσω στην οικονομία, να μπορούν να πληρώνουν τους φόρους τους. Δεν υπάρχει οποιοδήποτε κόστος στην οικονομία. Αντιθέτως, δεν μπορεί να έχεις σε μια οικονομία όπως είναι η Κύπρος μας, σε μικρό μέγεθος, 10.000 πτωχεύσαντες. Οι νέοι πτωχεύσαντες που θα βγαίνουν σε πτώχευση μετά τις 7 Πέμπτου 2015, αυτοί θα απαλλάσσονται 3 χρόνια μετά την πτώχευση τους. Και ονομένουν φυσικά ότι θα συμμορφώνονται με τις πρόνοιες του νόμου και να συνεργάζονται με την υπηρεσία ή με τους διαχειριστές της περιουσίας τους. Με τις διαδικασίες των εκκαθαρίσεων των ημικρατικών οργανισμών που βρίσκεστε, κύριε Καροτσάκη? Υπάρχουν αρκετοί οργανισμοί που είναι σε καθάριση, όπως οι κρατικές εκθέσεις, τα λεκομικά προϊόντα, τα σφαγεία και κάποιες άλλες υποθέσεις. Κάποιες έχουν ήδη διεκπαιρωθεί, κάποιες υπάρχουν κάποια κολλήματα, δυσκολίες. Εν πάση περιπτώσει, και με τη βοήθεια και ενίσχυση του προσωπικού, να μπορέσουν αυτά να απειληθούν. Είναι δύσκολες περιπτώσεις, υποθέσεις, περίπλοκες, χρονοβόρες διαδικασίες, αλλά και με ιστορικών επιβαρημένων όσον αφορά συσσωρευμένα προβλήματα, και δυστυχώς καλούμαστε εμείς να τα αντιμετωπίσουμε. Δέχεστε πίεση για τους ημικρατικούς? Αντιλαμβάνουμε ότι επειδή είναι έτσι και στην επικαιρότητα λόγω... Πίεση όχι από οποιαδήποτε κακή έννοια, δηλαδή παρέμβαση με οποιοδήποτε τρόπο ή πολιτικών ή οποιοδήποτε ενδιαφερόμενο στις διαδικασίες. Εξάλλου, και να υπάρχει τέτοια παρέμβαση, σας το δηλώνω ότι αυτοί που επιθυμούν να μας προσεγγίσουν για οποιαδήποτε παρέμβαση θα καταγγέλλονται στην αστυνομία. Πολύ σημαντικό. Και το λέω για να μην υπάρχουν και δημοσίως, να υπάρχουν όποιες παράπονα σε αυτοί που θα μας προσεγγίζουν. Το ευχάριστο όμως, δεν υπήρχαν τέτοιες προσεγγίσεις. Αντιθέτως, υπάρχει πίεση από το Υπουργικό Συμβούλιο να ολοκληρώνεται η καθάριση, να απειλούνται τα προβλήματα και να προχωρούμε. Όσον αφορά τις εκποίησεις, κύριε Καροτσάκη, έτσι άρχισε η διαδικασία σε διάφορες πόλεις και σύντομα θα αρχίσουν και στη Λευκοσία. Δεν υπήρξε ενδιαφέρον. Αυτόν ήταν έτσι, προβλέψατε κι εσείς από τη μεριά σας, ότι δεν θα υπάρχει ενδιαφέρον για αυτά τα... Ναι, επειδή η αγορά αυτή τη στιγμή είναι λίγο συρρυκνωμένη σε σχέση με τη ζήτηση. Έχουν βγει αρκετές εκποίησεις. Στην Πάφωνη υπήρχε μια επιτυχής κατάσταση όσον αφορά την εκποίηση. Τώρα, όταν λέμε επιτυχή, τι σημαίνει? Θα πρέπει να πουληθεί κάτι ή να μην πουληθεί κάτι. Εφόσον έτσι αλλιώς το έχουν πάρει στα χέρια τους οι πιστωτές. Το να μην πουληθεί δεν εξυπηρετεί κανένα, ούτε στους πιστωτές, ούτε στους ίδιους τους χρεώστες. Το να εξασφαλίσει μια τιμή ψηλή εξυπηρετεί όλες τις πλευρές. Γιατί αποπληρώνονται τα δάνεια τους και φεύγει το φορτίο, το φόρτος από πάνω στους χρεώστες. Είτε αυτά είναι φυσικά πρόσωπα, είτε είναι επιχειρήσεις. Λόγω όμως της συρρίκνωσης της αγοράς, πρέπει οπωσδήποτε να εξευρεθούν τρόποι όπου θα μπορούν να εξασφαλίζονται, να γίνονται εκποίησεις στον βαθμό που αυτές είναι φυσικά δικαιολογημένες και γίνονται με τον νέο τον νόμο. Οι τράπεζες όμως καλούμενοι εδώ και το έχουν αποδείξει αυτό το πράγμα μέχρι στιγμής τουλάχιστον, κινούνται σε αυτούς που έχουν ήδη εξασφαλίσει διατάγματα εκποίησης από καιρόν τώρα. Έχουν δώσει με πολλές ευκαιρίες. Συνεπώς,
δεν μπορεί να μην προχωρήσει αυτό το εργαλείο και να μην ξεχνάμε ότι μισή από τους 10.000 πτωχεύσαντες ήταν εγγυητές των δανειοληπτών. Στο δίκαιο μαχαίρι κάποτε όταν λέμε μην εκποιήσει στην περιουσία του πρωτοφυλέτη, τι γίνεται ο εγγυητής του? Βρέθηκε στην πτώχευση και αυτός αντιμετωπίζει πρόβλημα να συντηρήσει την οικογένεια του και να φυλάξει την περιουσία του και ακόμα χειρότερο το ίδιο το σπίτι του. Ναι. Γι' αυτό και δώσαμε τη δεύτερη ευκαιρία. Επομένως, οι εκποιήσεις πρέπει να γίνονται ορθολογιστικά, έπρεπε να γίνουν πριν χρόνια και δεν θα φτάναμε σήμερα στο σημείο που βρεθείται η οικονομία μας και στις δυσκολίες που έχουμε σήμερα. Ωστόσο, θα υπάρξει ενδιαφέρον, εκτιμάται, για αυτά τα ακίνητα που εκποιούνται τις μέρες αυτές? Ναι. Πιστεύω ή θα μείνουν στις τράπεζες? Όχι, η άποψη μου, ναι, στην αρχή μπορεί οι τράπεζες να αναγκαστούν να τα αγοράσουν για να αποφύγουν την πιθανή καταγγέλιση των τιμών προς τα κάτω, μειώνοντας ταυτόχρονα και την εσωτερική αξία των τραπεζών. Συνεπώς, οι τράπεζες πιθανόν να επιδιώξουν να τα αγοράζουν παρά να αφήνουν να πάνε σε χαμηλότερη τιμή. Δική μου πρόβλεψη ότι και εύχομαι σύντομα, αλλά σίγουρα στο βραχυπρόθεσμα ή μεσοπρόθεσμα θα υπάρξει το ενδιαφέρον, γιατί η Κύπρος άρχισε να ανακάμπτει, έχει ανάκαψη μέσα στις πρώτες 4 στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Υπάρχουν προοπτικές, είναι καλή χώρα η Κύπρος, έστω και να έχει περάσει αυτές τις δυσκολίες, αλλά φτάνοντας στον πάτο μας έχει διδάξει όλους πώς να βλέπουμε το μέλλον και πώς να διορθώσουμε το μέλλον. Και ελπίζω αυτό το μήνυμα να το υιοθετήσουν όλες οι αρχές και από όλα τα στρώματα, για να μην πάμε πίσω στις παλιές πρακτικές. Γιατί μόνο έτσι μπορούμε να πάμε μπροστά και οι επενδύσεις θα έρθουν στην Κύπρο, άρχισαν να έρχονται δειλά-δειλά, αλλά θα ανέβουν και θα υπάρξει ενδιαφέρον επένδυσης όχι μόνο στην αγορά ανακίνητης περιουσίας, αλλά και σε άλλους τομείς. Μάλιστα. Οι προκλήσεις και οι επιδιώξεις σας ως υπηρεσία, θέλω να μου πείτε, ποιες είναι οι σημαντικότερες? Οι προκλήσεις μας είναι να διεκπεραιώνουμε τις εργασίες μας με αποτελεσματικό και πιο γρήγορον τρόπο, σίγουρα, να τεθεί σε εφαρμογή πιο αποτελεσματικά όλο το πλαίσιο αφαιρεγγιότητας, να συμβάλλει στη μείωση των μη εξυπηρετούμενων δανείων. Μπορούν να γίνουν βελτιώσεις, έτσι? Μπορούν να γίνουν βελτιώσεις, μπορούν να γίνουν βελτιώσεις ακόμα και στο εφιστάμενο πλαίσιο. Σκοπεύουμε αυτό να το βελτιώσουμε μέσα στο 2017, αλλά θέλουμε να δούμε τις αδυναμίες του, τις στρεβλώσεις του, ούτε ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε τέτοιες αλλαγές οι οποίες να έχουν θετικό αντίκτυπο γενικότερα στην κοινωνία, στους πολίτες, στις επιχειρήσεις και στην μακροοικονομία. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την εδώ παρουσία σας. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Εσείς καλύτερα.